Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας Γεωργούλης, σεφ στο Θεσσαλικό ΙΕΚ Γιάτσος. Μαζί μου είναι ο Βασίλης, καλός φίλος και συνάδελφος. Καλησπέρα σας. Και σήμερα θα ασχοληθούμε με το ψάρι. Θα φτιάξουμε λαβράκι στο φούρνο, αλλά λίγο διαφορετικά. Θα κάνουμε μια τεχνική, θα το ψήσουμε μέσα στην εφημερίδα, όπως το κάνανε παλιά. Κρατάει όλα τα αρώματα και όλα τα ζουμάκια του. Θα βάλουμε λίγα λαχανικά και θα το βάλουμε στο φούρνο. Θα δείτε, είναι πάρα πολύ ωραία τεχνική. Ας ξεκινήσουμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ένα ψάρι της αρεσκίας σας, μπρόκολο για το γαρνίρισμα, πατάτα, λεμόνι, σκόρδο, καρότο και λίγο σπάγκο για να δέσουμε το μπουκετάκι μας. Εγώ θα ετοιμάσω το ψάρι, ο Βασίλης θα ετοιμάσει τα λαχανικά. Λίγο αλάτι. Κόψουμε και λίγες φέτες λεμόνι. Ρίξουμε αλατάκι και στις δύο μεριές και στην κοιλιά του ψαριού. Ελαιόλαδο. Θα βάλουμε 2-3 φέτες λεμόνι στην κοιλιά του ψαριού. Και λίγη φρέσκια ρίγανη. Το ψαράκι μας είναι έτοιμο. Θα πάρουμε μία εφημερίδα. Θα χρειαστούμε 2 φύλλα. Λίγο αντικολλητικό χαρτί ψησίματος. Ελαιόλαδο. Και θα ετοιμάσουμε μία στρώση από τα λαχανικά μας. Αλάτι και το σκόρδο μας. Τοποθετούμε το ψάρι επάνω στη στρώση που κάναμε. Λίγο έξτρα ελαιόλαδο, ρίγανη και λίγο λεμονάκι. Λοιπόν, να στυλίξουμε το ψάρι μας. Προσέχουμε το ψάρι να είναι στο κέντρο της λαδόκολλας και της εφημερίδας. Πατάμε στις άκρες, διπλώνουμε για να μην μας φύγουν ούτε τα ζουμιά αλλά ούτε και τα λαχανικά μας και γυρνάμε. Και άλλη μία. Τυλίγουμε με την εφημερίδα, σφιχτά, πιέζουμε στην άκρη, το ίδιο και από εδώ. Σαν μια καράμελα. Θα πάρουμε λίγο σπάγκο.
Δένουμε τη μία άκρη σφιχτά. Και περνάμε με αυτόν τον τρόπο κατά μήκος του ψαριού. Σφίγγουμε, το ίδιο πάλι, πιο πίσω, σφίγγουμε και επαναλαμβάνουμε και ακόμα μία φορά. Και τελειώνουμε στην ουρά του ψαριού, σφιχτά. Κόβουμε το σπάγκο μας και τον περνάμε σε μία άκρη. Το πακετάκι μας είναι έτοιμο, σφιχτό. Βάλαμε εφημερίδα και όχι αλουμινόχαρτο που βάζουν όλοι. Γιατί την εφημερίδα θα τη βρέξουμε, θα μας κρατήσει υγρασία. Το ψαράκι μας θα ψηθεί ομοιόμορφα και θα είναι πάρα πολύ ζουμερό μετά. Όπως έχουμε το πακετάκι μας, το περνάμε κάτω από τη βρύση, δεν το φοβόμαστε. Το βρέχουμε καλά και για να μην μας καεί η εφημερίδα και να μην είναι απαραίτητη η υγρασία που χρειαζόμαστε για το ψάρι μας. Είμαστε έτοιμοι. Το ψάρι θα το ψήσουμε για 30 με 35 λεπτά στους 170 βαθμούς και αναλόγως στο φούρνο βέβαια. Μετά τα 35 λεπτά που θα είναι έτοιμο, χαράζουμε με το μαχαιράκι μας, ανοίγουμε από πάνω, δεν βγάζουμε την εφημερίδα και το βάζουμε για ακόμα 5 λεπτά στο φούρνο, ίσα ίσα να πάρει χρώμα και να γίνει τραγανή η πετσούλα του. Πάμε να το βάλουμε στο φούρνο μας. Το ψάρι μας είναι έτοιμο, να το βγάλουμε από το φούρνο. Το ανοίξαμε και το αφήσαμε και για άλλα 5 λεπτά να ψηθεί, ώστε να πάρει χρώμα. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε τι ωραία κρούστα έχει κάνει. Πόση υγρασία έχει μέσα, όλο το ζουμάκι είναι πάνω στα λαχανικά. Τα λεμονάκια τα βάλαμε μόνο για τη γεύση, τα φερούμε γιατί έχουν πάρει το χρώμα τους. Μυρίζει καταπληκτικά και είναι πάρα πολύ ζουμερό. Τραγανό και πάρα πολύ ζουμερό. Είναι καταπληκτικό. Να το κάνετε, είναι καταπληκτική συνταγή. Εάν θέλετε και έχετε παρέα στο σπίτι, μπορείτε να το σερβίρετε έτσι, σαν ένα ωραίο πουγκάκι, ή να το τοποθετήσετε σε ένα πιάτο. Εμείς θα το βγάλουμε σε ένα πιάτο για να το δούμε και από κοντά. Τα λαχανικά είναι πάρα πολύ νόστιμα. Έχουν πάρει όλη τη γεύση του ψαριού. Είναι ζουμερά, είναι κόλαση. Θα βάλουμε λίγα λαχανικά στο πιάτο για να γαρνίρουμε. Λίγο μπροκολάκι βρασμένο που είχαμε στο ψυγείο μας. Βασίλη, θα μου φέρεις ένα λεμόνι ολόκληρο. Θα δείξουμε και ένα ωραίο σχέδιο με το λεμόνι. Εντάξει, αρκετά δύσκολο, αλλά προσπαθήστε το. Ένα ωραίο λεμόνι. Λίγο ελαιόλαδο. Και λίγο ρίγανη. Το λαβράκι μας είναι έτοιμο. Ζουμερό τραγανό, πεντανόστιμο. Βασίλη, σε ευχαριστώ πολύ για τη βοήθειά σου. Και εγώ. Καλή σας όρεξη και σκέψου νόστιμο. Υλικά: ένα λαβράκι,
μία πατάτα ψιλοκομμένη, ένα λεμόνι σε φέτες, μία σκελίδα σκόρδο, 2 καρότα, ελαιόλαδο, αλάτι, ρίγανη, μπρόκολο για το σερβίρισμα, 2 φύλλα εφημερίδας και αντικολλητικό χαρτί για να τυλίξετε το ψάρι.